Λοιπόν, έγραψα ένα τραγούδι κάποια στιγμή μετά τη δολοφονία του Άλκη στη Θεσσαλονίκη, που μιλάει για τη Θεσσαλονίκη, ουσιαστικά μιλάει για τη ζωή μου στη Θεσσαλονίκη μέχρι πρότινος. Λέει όλα αυτά τα πράγματα που έζησα σαν πιτσιρικάς και που βίωσα σαν μεγάλο στην πόλη. Είχαμε έναν μεγάλο καυγά πάντα με τον Νίκο τον Παπάζογλου και τον Θωμά τον Κοροβίνη. Δεν ξέρω πώς το γνωρίζετε το Θωμά. Τον Νίκο τον Παπάζογλου το γνωρίζετε όλοι. Αυτοί οι δύο τύποι λοιπόν γκρινιάζαν πάρα πολλά χρόνια για την κατάδια της πόλης. Πολλά χρόνια. Λέγανε, ας πούμε, βρισκόμασταν για καφέ και λέγανε πώς έχει καταντήσει έτσι η πόλη κτλ. Και εγώ επέμενα ότι όχι, δεν είναι έτσι, παιδιά. Αν δεν μας αρέσει κάτι θα τα αλλάξουμε κτλ. Θα το κάνουμε καλύτερο. Μπούρδες. Η Θεσσαλονίκη δεν αλλάζει με τίποτα. Είναι τόσο, αυτός ο αστικός ιστός στο κέντρο της πόλης είναι τόσο βαθιά φασιστικό που δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα όσο και να προσπαθήσεις. Βέβαια, δεν τα παρατάμε, προσπαθούμε, είμαστε ακόμα εκεί, παλεύουμε για αυτή την πόλη, αλλά έγραψα αυτό το τραγούδι μετά τη δολοφονία του Άλκη. Ελπίζω να θυμηθώ τα λόγια, έχω ένα θέμα με τα λόγια, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Θα τραγουδάω και τη μελωδία, δεν πειράζει. Εκτός αν τη μάθει να τα λέει και θα θέλει να τη λέει μετά όταν θέλει. Γεννήθηκα στον Εύωσμο το Μάρτιο του 70, στη Σαλονίκη δυτικά το πρώτο φως μου είδα. Στη φάμπρικα ο γέρος μου και η μάνα μου στο σπίτι, κι η μόνη αγωνία τους να μην με πουν αλήτη. Ο κόσμος και η γειτονιά την είχανε στημένη, σε κάθε παραστράτημα την είχαμε βαμμένη. Πατριαρχία και σεξισμός ήταν δεδομένα, η Αγία Οικογένεια καλά τα είχε κρυμμένα. Προσπαθώ να θυμηθώ τα επόμενα τώρα. Ρημάδια τα σχολεία μας, οι δρόμοι μες στις λάσπες. Μα Κυριακή στην εκκλησιά μας στέλναν οι μανάδες. Η Χούντα είχε πέσει, μα δεν ήξερα γι' αυτό. Γι' αυτά δεν μας μιλούσανε στο κατηχητικό. Το μόνο που μας ένοιαζε το τι θα πει ο κόσμος. Μην νοιάζεσαι κι ας καίγεται του δίπλα σου ο κόλος. Δεν μου φτάνει να πάρε το κρυφτό. Πάντα κάτι μου λείπε, δεν το νιώθα σωστό. Μα βρέθηκε ένας άγγελος, μ' ακούμπησε στον νόμο και μου έδειξε της μουσικής στο σκοτεινό το δρόμο. Και όλα βρήκαν νόημα, πραγματική ουσία. Δεν ένιωσα ποτέ ξανά ανθρώπων απουσία. Η πόλη γύρω έβραζε, παντού δημιουργία. Γεμάτη ρεπετάδικα, ταβέρνες, καφενεία. Και εμείς με τα οργανάκια μας γουστάραμε τη φάση. Και όλη μέρα θέλαμε μονάχα να βραδιάσει. Ο Αγάθωνας ρεπέτηκα με το συγκρότημά του και ο Πουλιάρας μαγικά να κάνει τα δικά του. Η Northwood στα δυτικά, στην Τούμπα ο Παπάζης και οι τρύπες πάνω στις οικές σε κάναν να τρομάζεις. Και όλα δείχναν ζόρικα και η πόλη λατρεμένη, μα η βρωμιά απ' τα παλιά ήταν απλώς κρυμμένη. Η πόχα που ανέβηκε την είχαμε ξεχάσει, η νύχη του Θερμαϊκού κακά είχε γεράσει. Και να η στιγμή που γέμισε με Μακεδονομάχους, το φασισμό που έκρυβε τον έβγαλε με πάθος. Νομάρχη είχε γίγαντα που έσκαβε στη φάρμα, παπάδες του Μεσαίωνα στις εκκλησιάς στο άμα. Φασισταριά στα γήπεδα σκοτώνουνε για πλάκα, τα πλουσιόπεδα βιάζουνε για πλάκα. Η πόλη ξεπουλήθηκε σε κάποιους ταβατζίδες που τριγυρνούσαν άρχοντες με τους κοντούς γορίλες. Διώχνει προσφυγόπουλα μέσα από τα σχολεία, η πόλη που στα σπλάχνα της φυλάει την ιστορία.
Μια ιστορία που αν τη δεις στα μάτια και τα νιώσεις, δεν αξίζει φίλε μου να τη σκορπάς σε δόσεις. Θεσσαλονίκη δυστυχώς δεν είσαι φτωχομάνα. Είσαι πόλη μίζερη, φτωχή, λεπρή ζητιάνα. Στα σκοτάδια σέρνεσαι και διώχνεις τα παιδιά σου. Αυτά που είναι η ελπίδα σου, μοναδική δικιά σου.